Κοίταξε, εμένα μου άρεσαν ανέκαθεν τα Integra. Είχα μια καψούρα. Μπορεί να είχα επηρεαστεί και λίγο από τις μαχητές των δρόμων τότε. Και λέμε, θα μπούμε μέσα, κάνουμε και μια χαλαρή γύρα, έτσι να έχουμε να θυμόμαστε. Θα έρθουμε και δεν θα έχουμε πρόβλημα. Κάπως έτσι φτάσαμε σε αυτό το σημείο. Μόνο κάπα ρε.